9 Φεβρουαρίου 1934. Το Βαλκανικό Σύμφωνο των Αθηνών, που συνάφθηκε μεταξύ της Ελλάδας, της Ιουγκοσλαβίας, της Ρουμανίας και της Τουρκίας. Τότε όλα τα παραπάνω συμβαλόμενα μέρη συμφώνησαν όπως διατηρήσουν και προστατεύσουν το υπάρχον εδαφικό καθεστώς στα Βαλκάνια. Επίσης, συμφώνησαν πρώτα να συνεννοούνται μεταξύ τους, πριν λάβουν αποφάσεις που θα αφορούσαν υποθέσεις κοινού ενδιαφέροντος. Επιπλέον έγινε ξεχωριστή αναφορά όσον αφορά την προστασία των δικαιωμάτων των μειονοτήτων που διαβίουσαν στις χώρες τους. Η παραπάνω συμφωνία θα παρέμενε ανοιχτή και σε όποιο άλλο κράτος θα επιθυμούσε να ενταχθεί σε αυτή, που ουσιαστικά αφορούσε την Αλβανία και τη Βουλγαρία. Η συμφωνία θα είχε διάρκεια 2 ετών και θα μπορούσε να ανανεωθεί για επιπλέον 5 χρόνια. Σε μυστικό πρωτόκολλο προβλεπόταν ότι σε περίπτωση επίθεσης μιας μη βαλκανικής δύναμης εναντίον ενός εκ των 4 μερών, τότε τα υπόλοιπα μέρη οφείλαν να υποστηρίξουν το αμυνόμενο, ακόμα και εάν ένα εκ των 3 μερών είχε συνάψει συμμαχία με τον επιτιθέμενο. Η συμφωνία αυτή είχε καθαρά αμυντικό χαρακτήρα και ήταν το αποτέλεσμα πολυετών διαπραγματεύσεων που είχαν ξεκινήσει το 1929 με εμπνευστή του σχεδίου τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου. Στα τέλη Μαρτίου του ίδιου έτους, οι Υπουργοί Εξωτερικών των παραπάνω κρατών υπέγραψαν στη Γενέβη ένα μυστικό πρωτόκολλο, σύμφωνα με το οποίο η Ελλάδα εξαιρούνταν από τη στρατιωτική σύμβαση του Φεβρουαρίου. Αυτό σήμαινε ότι σε περίπτωση που ένα από τα υπόλοιπα 3 μέρη του Συμφώνου των Αθηνών δεχόταν επίθεση από μη βαλκανική δύναμη, τότε η Ελλάδα δεν θα ήταν υποχρεωμένη να συνεισφέρει στρατιωτικά υπέρ του αμυνόμενου, αλλά θα έπρεπε να κρατήσει ουδέτερη στάση. Το ίδιο όμως θα ισχύε και αντίστροφα. Η Βουλγαρία δεν εντάχθηκε σε αυτή τη συμφωνία, γιατί επιθυμούσε την αλλαγή του εδαφικού status quo των Βαλκανίων, διεκδικώντας τη Δοβρουτσά από τη Ρουμανία, τη Στρόμνιτσα από τη Σερβία και τη Δυτική Θράκη από την Ελλάδα. Όσον αφορά τις αντιδράσεις των μεγάλων δυνάμεων σχετικά με το Βαλκανικό Σύμφωνο, η Σοβιετική Ένωση έδειξε συμβιβαστική διάθεση. Η Μεγάλη Βρετανία ήταν αρχικά επιφυλακτική και τελικά αποδοκίμασε τη συμφωνία, χαρακτηρίζοντας την ανούσια, αφού δεν συμμετείχε η Βουλγαρία. Η Ιταλία, που είχε ήδη μετατρέψει την Αλβανία σε προτεκτοράτο της, ήταν αντίθετη με τη συμφωνία. Η Γερμανία χαρακτήρισε το σύμφωνο ως ασυμβίβαστο με το πνεύμα της Γενέβης και πως αυτό ακολουθούσε τους παλαιούς τακτικισμούς των μικροσυμμαχιών, οι οποίοι απέτυχαν στο παρελθόν. Η Γαλλία ήταν η μόνη ευρωπαϊκή δύναμη που τάχθηκε υπέρ του συμφώνου. Σχετικά με την Ελλάδα, επικρατούσε πολιτική κρίση για μία ακόμα φορά. Πριν από έναν χρόνο είχε προηγηθεί το αποτυχημένο κίνημα του Πλαστήρα και πριν από 8 περίπου μήνες είχε πραγματοποιηθεί η απόπειρα δολοφονίας του Ελευθερίου Βενιζέλου με ενδείξεις περί εμπλοκής σε αυτή του Πρωθυπουργού Παναγί Τσαλδάρη και του Υπουργού Εσωτερικών Ιωάννη Ράλη. Σχετικά με το σύμφωνο, ο Βενιζέλος ήταν ενάντιος, ισχυριζόμενος ότι η Ελλάδα δεν θα έπρεπε να μετατραπεί σε εχθρό της φασιστικής Ιταλίας. Ο αρχηγός του Τρίτου σε κοινοβουλευτική δύναμη κόμματος και εμπνευστής του συμφώνου, ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου, ισχυρίστηκε ότι αυτό θα μετατρεπόταν από μια αμυντική συμφωνία σε επιθετική, δίχως τη συμμετοχή πρωτίστως της Βουλγαρίας και δευτερευόντως της Αλβανίας. Ο επικεφαλής του τέταρτου σε ισχύ κοινοβουλευτικού κόμματος, ο Γεώργιος Καφαντάρης, το χαρακτήρισε σαν σύμφωνο αυτοκτονίας. Ο αρχηγός του Πέμπτου κόμματος και ενταγμένος στον κυβερνητικό συνασπισμό, ο Ιωάννης Μεταξάς, δήλωσε ότι το σύμφωνο θα επηρέαζε αρνητικά τις ελληνοϊταλικές σχέσεις και πως θα δέσμευε τη θέση της Ελλάδας σε έναν μελλοντικό ευρωπαϊκό πόλεμο. Γενικότερα το σφάλμα των Ελλήνων πολιτικών ηγετών ήταν ότι ποτέ δεν συγκεντρώθηκαν όλοι μαζί και δεν συζήτησαν και κλεισμένων των θυρών για τα εξωτερικά ζητήματα της χώρας, παρά αρκέστηκαν στη μάχη των μονόστιλων αντιμετωπίζοντας τα εθνικά ζητήματα σαν διακομματικές διαφορές. 3 χρόνια αργότερα η Ιουγκοσλαβία θα τορπίλιζε το σύμφωνο, υπογράφοντας μονομερώς το σύμφωνο φιλίας με τη Βουλγαρία και το 1939 με την Ουγγαρία. Τον Απρίλιο του 1941 ο Πρωθυπουργός της Βουλγαρίας Φίλοφ δήλωσε πως ανέκαθεν η χώρα του προσπαθούσε να ανατρέψει το Βαλκανικό Σύμφωνο και να παραμείνει στο πλευρό του γερμανο-ιταλικού άξονα.